Και εμείς σας ευχαριστούμε, κύριε Χίο, και συνεχίζουμε με τον κύριο Μπαξεβάνη Ευστράτιο, Γενικό Γραμματέα του Διοικητικού Συμβουλίου του Πανελλήνιου Σωματείου Εργαζομένων στα Ελληνικά Πετρέλαια. Για 3 λεπτά. Καλημέρα και από μένα και ευχαριστώ και για την πρόσκληση. Όπως γνωρίζετε, το 35% των μετοχών των ΕΛΠΕ ανήκουν στο ΤΑΙΠΕΔ και μεταβιβάστηκαν εκεί την περασμένη δεκαετία, όταν η χώρα μπήκε σε οικονομική περιπέτεια με τα μνημόνια. Τα ΕΛΠΕ, για να πούμε 2 κουβέντες έτσι, αν και πιστεύω γνωρίζετε οι περισσότεροι, τα ΕΛΠΕ αποτελούν ζωτική σημασίας επιχείρηση για 3 βασικούς λόγους. Για την εθνική οικονομία, διότι δεν επιδοτεί το ελληνικό κράτος στην επιχείρηση, άσχετα που κατέχει το 35,5%, λαμβάνει μόνο μερίσματα από την επιχείρηση, το ελληνικό κράτος. Έχει μόνο να λαμβάνει δηλαδή. Για την εθνική ενεργειακή επάρκεια και την εθνική άμυνα, για τη χάραξη εθνικής ενεργειακής πολιτικής. Την ώρα που με τις εξαγγελίες και του Πρωθυπουργού επιδιώκουμε, και σωστά το κάνουμε, ως κράτος να γίνουμε ενεργειακός κόμβος της Μεσογείου, την ώρα που υπάρχουν πρωτοβουλίες για την ακύρωση πώλησης στρατηγικής σημασίας περιουσιακών στοιχείων, όπως το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης και η επαναφορά στο δημόσιο της ΕΙΔΑΠ, την ώρα που επιτέλους υλοποιείται μια εθνική ενεργειακή πολιτική που περιλαμβάνει εξορίξεις σε Ιόνιο και Μεσόγειο και με ένα γείτονα να δείχνει τις επιθετικές του τάσεις επί του θέματος, αναρωτιόμαστε σαν πολίτες πρώτα και έπειτα σαν εργαζόμενοι ποιος είναι ο λόγος το ποσοστό του 35,5% των μετοχών του δημοσίου να παραμένει στο ΤΑΙΠΕΔ προς αξιοποίηση και ποιος είναι ο λόγος που προσπαθούμε μέσω του νομοσχεδίου αυτού να διευκολύνουμε την πώληση ποσοστού του 35,5%, κάνοντας έτσι το δικαίωμα που έχει το δημόσιο να ορίζει απευθείας μέλη στο Διοικητικό Συμβούλιο της μητρικής εταιρείας και με μια μεθοδολογία πρόχειρη και χωρίς να διασφαλίζει το τίμημα στην περίπτωση μιας ενδεχόμενης πώλησης μέσω χρηματιστηρίου. Εδώ θέλω να επισημάνω ότι δεν έχασε ποσοστό από το 35% το δημόσιο εν καιρό μνημονίων τη δεκαετία που πέρασε και ειλικρινά είναι άξιο απορίας γιατί μπαίνουμε σε μια διαδικασία να διευκολύνουμε αυτή τη στιγμή που έχουμε βγει από τα μνημόνια μια τέτοια ενδεχόμενη πώληση. Θα κλείσω με 2 ερωτήματα που θα ήθελα απάντηση. Το πρώτο είναι ότι στην περίπτωση διάθεσης μέσω χρηματιστηρίου μετοχών που κατέχει το ΤΑΙΠΕΔ, πώς θα μας φαινόταν και τι επιπτώσεις θα είχε να αγοράσει μια τουρκική εταιρεία ή και το τουρκικό δημόσιο ένα μέρος του ποσοστού αυτού. Το δεύτερο είναι ότι γνωρίζουμε όλοι πολλές πετρελοπαραγωγές χώρες που υπάρχουν στον κόσμο. Εδώ θέλω όμως να ξέρουμε και να ξεκαθαρίζουμε τι θέλουμε και ποιο παράδειγμα θέλουμε να ακολουθήσουμε σαν χώρα. Θέλουμε να ακολουθήσουμε το παράδειγμα ενδεικτικά της Νιγηρίας ή της Νορβηγίας. Και τι σκοπεύουμε να κάνουμε επ' αυτού. Σας ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε και συνεχίζουμε με την κυρία Παλαγάκη Χαρούλα, Γενική Διευθύντρια